Σας καλωσορίζουμε στο σημερινό βίντεο παρέα με τον Γιώργο. Γυρίσαμε μόλις από νύχια. Ήμασταν παρεούλα, είναι η τελευταία εβδομάδα πριν από την έναρξη του σχολείου για τα μεγαλύτερα παιδάκια. Η Μαρίζα πηγαίνει κανονικά την τελευταία εβδομάδα, οπότε είμαστε οι δυο μας στο σπίτι. Και βγήκαμε να κάνουμε διάφορες δουλειές που έχουμε. Ανάμεσα σε αυτές να πάμε να πάρουμε βιβλία όπως κάθε Δευτέρα, νομίζω. Ο Γιώργος τελείωσε στο... ένα βιβλίο που λέγεται «Ο θρύλος του αστρόδρομου». Ναι, όσο ήμασταν στα νύχια και μου έλεγε κιόλας για αυτό το βιβλίο, επειδή πάντα ρωτάτε για τις επιλογές του. Είναι αυτό, είναι εκδόσεις Άγκυρα. Τι μου έλεγες ότι, ποιος σου θυμίζει? Σε ένα σημείο, όχι συνέχεια. Ναι. Θέλεις να σου πω σε πιο συγκεκριμένο σημείο? Όχι ρε παιδί μου, πες το γενικό τώρα. Το γενικό, δεν έχω γενικό, έχω για συγκεκριμένο σημείο. Μάλιστα. Ναι, τέλος πάντων, σε ένα συγκεκριμένο σημείο μου θυμίζει το βιβλίο 2.000 λεύγες κάτω από τη θάλασσα. 2.000 λεπτά ήταν 20.000. Ναι, 20.000 αυτό. Χάρη! Όχι, εντάξει, δεν το θυμόμουν κι εγώ καλά. Και αν θέλετε μπορείτε να διαβάσετε και τον πρόλογο, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Καλά, όχι, δεν χρειάζεται, θα το δούνε, γιατί να μην τους το χαλάσουμε τώρα, άμα βλέπει και κάποιο παιδάκι και δεν θέλει να διαβάσει. Άρα αυτό το τελείωσε και πήγαμε να πάρουμε τα υπόλοιπα και του δώσαμε μάλιστα και δώρο το καπέλο του Detective Clues που του αρέσει πάρα πολύ. Είναι μία από τις αγαπημένες του σειρές. Άρα έχει τώρα και αυτό, θα σας δείξουμε στο σπίτι τι πήραμε, τι διάλεξε αυτή τη φορά. Πήγαμε επίσης να προμηθευτούμε μάσκες αφενός γιατί του είχαν τελειώσει αυτές οι... δεν ξέρω πώς λέγεται, που πρέπει να τις φοράει και στις προπονήσεις, αφετέρου γιατί ξέρουμε ότι με το που ανοίξουν τα σχολεία, αν κρίνω από την προηγούμενη φορά, θα υπάρξει έτσι μια μαζική αναζήτηση και ενδεχομένως να μην βρίσκουμε. Και μετά έχουμε να πάμε στο Θανόπουλο που έχουμε πολύ καιρό να πάμε, αλλά έχω κάποια πράγματα που χρειάζομαι συγκεκριμένα από εκεί. Να περάσουμε από το Χόντο για κάποια βασικά πραγματάκια και να επιστρέψουμε στο σπίτι, όπου... ναι, εντάξει, όχι, λογικά θα προλάβουμε να επιστρέψουμε στο σπίτι για να ξαναφύγουμε μετά για την προπόνηση. Όταν επιστρέψουμε εδώ στο σπίτι, έχω να σας πω τα reviews που σας έχω υποσχεθεί για τα καλλιτικά που δοκίμασα. Τα έχω αξιολογήσει αρκετό καιρό τώρα, τα έχω αξιολογήσει πολύ αυστηρά, γιατί θα σας εξηγήσω το σκεπτικό και θα σας πω ακριβώς για το καθένα από αυτά. Υπάρχουν κάποια παρόλα αυτά τα οποία είναι υπερβολικά καλά και πολύ οικονομικά. Χαίρομαι πάρα πολύ που θα τα μοιραστώ μαζί σας. Υπάρχουν και άλλα που δεν πολύ λειτουργήσαν. Αλλά προς το παρόν θα φύγουμε. Θα πάμε δυο μας να φάμε στα Fridays, μιας και ήμασταν κοντά. Και θα επανέλθουμε πίσω. Αυτή είναι η κάδη που σας έλεγα την άλλη φορά, που είναι για τα ρούχα. Υπάρχουν σε κάθε δήμο. Και είναι μια πάρα πολύ καλή λύση για όσες κάνετε ξεκαθάρισμα στις ντουλάπες σας, για τα πράγματα τουλάχιστον που δεν έχετε κάπου να δώσετε. Μου είπατε πολλές από εσάς ότι είσαστε σε αντίστοιχη φάση. Αυτά εδώ είναι τα βιβλία του Detective Clues. Ποιο είναι αυτό που πήρες μαζί? Τα μυστηριώδη μπαλάκια.
αδειάσει για τα καλά. Γυρίσαμε στο σπίτι, περάσαμε ξανά από το σούπερ μάρκετ, από το Βασιλόπουλο όμως αυτή τη φορά, γιατί ήθελα συγκεκριμένο ντοματάκι. Γιατί, περιμένετε, θέλω αύριο να κάνω μία κρεατόσουπα για να φάμε και την οποία πρέπει να κάνω, τι συμβαίνει με τα μαλλιά μου, και την οποία πρέπει να κάνω πρωί-πρωί, διότι μετά θα έχουμε διακοπή ρεύματος, αλλά πρέπει και να φύγουμε για κάτι που δεν μπορώ να σας πω ακόμα. Τέλος πάντων, σας χρωστάω reviews, σας χρωστάω unboxing. Έχει έρθει από πριν τις διακοπές κάτι φοβερά ενδιαφέρον, το οποίο ανυπομονώ να μοιραστώ μαζί σας, γιατί πραγματικά έχει ενδιαφέρον, ανεξάρτητα από το αν είναι κάτι που χρειάζεται ή δεν χρειάζεται κανείς. Και έχω να σας δείξω, τι αγάπη μου? Θα πεις ιστορία με τον μπαμπά? Ωραία, άντε πήγαινε. Αλλά τι σας έλεγα? Α, ναι, σας χρωστάω και να σας δείξω τα βιβλία που πήρε ο Γιώργος ήδη σήμερα. Μου χάρισε ένα βιβλίο. Σου χάρισε ένα βιβλίο? Ναι. Χάρηκες? Το είπες ευχαριστώ? Μπράβο αγάπη μου. Ας το αυτό εδώ. Είναι ωραίο το κοκαλάκι. Σε ευχαριστώ πολύ. Για πήγαινε. Σε ευχαριστώ. Οι πούντρες μου. Και αυτές, ωραία. Και αυτές. Και αυτές. Ναι αγάπη μου, άστα τώρα αυτά να μην σπάσουνε. Έλα, σε φωνάζει ο παπάς, τρέχα. Δεν θυμάμαι τι ακριβώς σας έλεγα. Νομίζω όμως ότι λέγαμε για τα βιβλία. Και ήθελα, αν θυμάμαι καλά, να σας πω ότι με το που ανέβασα σήμερα μια φωτογραφία από το βιβλιοπωλείο που ήμασταν, αμέσως μου στείλατε αρκετές από εσάς μηνύματα, 5-6 νομίζω, που μου λέγατε ότι θέλετε να βλέπετε τις προτάσεις για αυτά που διαβάζει, γιατί έχετε και στις αγοράκια σε αντίστοιχες ηλικίες ή ανιψάκια, βαστιστήρια κλπ. Άρα θα το κάνουμε και αυτό. Εννοείται, το ξέρω ότι θέλετε να το βλέπετε, γιατί είναι κάτι που μου λέτε συχνά και το σκέφτομαι πολλές φορές. Απλά δεν είναι πάντα εύκολο να συντονιστούμε ώστε να είναι και ο Γιώργος και να τα αναλύει. Άρα θα κοιμηθώ. Ξυπνάω στις 4 αυτές τις μέρες, έχω πάρα πολλή δουλειά και αυτή μια μισή ώρα που χάνω του ύπνου από τις 5:30 που ξυπνάω συνήθως με επηρεάζει. Πραγματικά από τις 9:30 και μετά το μυαλό μου στην κυριολεξία δεν λειτουργεί. Οπότε θα σας αφήσω πριν αρχίσω να λέω ακόμα περισσότερες συναρτησίες και θα τα ξαναπούμε αύριο το πρωί.
Γεια σας, την επόμενη μέρα, μια πραγματικά υπέροχα φθινοπορεινή μέρα. Είναι έτσι λιγάκι μουντή και πιο κρύα. Πραγματικά το αγαπημένο, όπως μπορείτε να καταλάβετε. Ξύπνησα νωρίς, έχω κάνει πάρα πολλή δουλειά. Έβαλα το φαγητό να γίνει, τα φτιάξα κρεατόσπα, νομίζω σας το είχα πει. Και ευτυχώς πρόλαβα να γίνει ακριβώς τη στιγμή που κόπηκε το ρεύμα, γιατί είχαν κάποιες εργασίες εδώ. Και τώρα, αφού επέστρεψα και από μια συνάντηση που είχα για κάτι που δεν μπορώ να μοιραστώ ακόμη μαζί σας, αλλά σκάω και θα προχωρήσω γρήγορα στα υπόλοιπα, γιατί πραγματικά δεν μπορώ να κρατηθώ. Έκατσα εδώ στη γωνίτσα μου. Ακούτε τώρα τα διάφορα συστήματα που παίρνουν πάλι μπρος με το που ήρθε το ρεύμα. Έκατσα λοιπόν πάλι εδώ στη γωνίτσα μου για να μοιραστώ μαζί σας τα reviews από τα καλλιτικά που σας είχα πει ότι θα δοκιμάσω. Και θα ξεκινήσω με τις δύο αυτές παλέτες της Catrice που σας είχα ξαναδείξει όταν τις πήρα. Η μία είναι από τη σειρά Pro, η Lavender Breeze, και η άλλη είναι η Mineral Eye Shadow Palette που είναι vegan και είναι από τη σειρά Clean ID, η οποία έχει πολύ ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά. Και οφείλω να ομολογήσω ότι δεν ενθουσιάστηκα με καμία από τις δύο. Τη Lavender, για να είμαι ακριβής, και στεναχωρεί πάρα πολύ που το λέω αυτό, γιατί ξέρετε πόσα προϊόντα έχει η Catrice που λατρεύω. Στην κυριολεξία με το που σας τη δείξω θα τη δώσω στη Μαρίζα για να παίζει, γιατί νιώθω ότι δεν έχω κάτι άλλο να δοκιμάσω και να δω, και έχω πολύ καλύτερα προϊόντα που μπορώ και θέλω να χρησιμοποιήσω, και θα σας πω ποιο ήταν το πρόβλημά μου. Οι δε ματ αποχρώσεις, ενώ δείχνουν ωραία, έχουν μία πιο σκονισμένη, να το πω, σύνθεση. Μου θυμίζουν λιγάκι κυμολία όταν το βάζω. Και ταυτόχρονα, ενώ εντάξει, με το δάχτυλο κάτι γίνεται, με το πινέλο πραγματικά δεν μπορείς καθόλου να τις διαχειριστείς. Είναι σαν να βουτάς το πινέλο στο τίποτα. Οι πιο έντονες από τις MAC δεν έχουν καθόλου ενδιαφέρουσα απόδοση χρώματος. Εντάξει, τώρα χάνουν λιγάκι στην κάμερα γιατί είναι και το φως τέτοιο εδώ, αλλά δεν έχει καμία σχέση με αυτό που βλέπεις εδώ. Στο δε μάτι, στο δε δικό μου μάτι, για να είμαστε πιο δίκαιοι, πραγματικά χάνονται και δεν φαίνονται καθόλου. Τώρα, οι πιο λαμπερές αποχρώσεις δεν είναι απαραίτητα κακές, όμως είναι τόσο δύσκολο να τις δουλέψεις στο μάτι και δεν έχουν διάρκεια, που πραγματικά νομίζω ότι μπορώ να βρω κάτι αντίστοιχο σε οποιαδήποτε άλλη παλέτα έχω. Οι χρυσές αποχρώσεις, ή αυτές που χρυσίζουν λιγάκι, είναι σχετικά καλύτερες, ενώ για μένα οι χειρότερες εδώ πέρα είναι καταρχήν αυτή εδώ η mauve gris, η οποία βγάζει σκόνη και λίγο glitter, και το mauve αυτό, το οποίο ήταν το πρώτο που μου τράβηξε την προσοχή, το οποίο διαλύεται και δεν ξέρω αν βλέπετε ότι μένει στο δάχτυλο σκόνη και κομματάκια από σκιά, που είναι πάρα πολύ δύσκολο στην πράξη να το διαχειριστείς στο μάτι. Να σας πω την αλήθεια, προσπάθησα και δύο φορές να την αξιοποιήσω, κυρίως γιατί μου άρεσε πάρα πολύ ο συνδυασμός των χρωμάτων, αλλά αποφάσισα να την αφήσω στην άκρη, κυρίως γιατί με δυσκόλευε περισσότερο από όσο θέλω να δυσκολεύομαι το πρωί που ξυπνάω να βαφτώ. Εννοείται ότι αυτό που σας μεταφέρω εγώ είναι η προσωπική μου εμπειρία, οπότε σας παρακαλώ πολύ, αν κάποιο από εσάς έχει και μια πιο ωραία, πιο θετική εμπειρία με το συγκεκριμένο προϊόν, να μας το γράψει. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα το αφήσω στην άκρη, θα το δώσω στη Μαρίζα για να παίζει και να κάνει τα δικά της, και δεν θα ξανασχοληθώ. Έχω ήδη από την Catrice πολύ καλύτερες παλέτες, όπως είναι αυτή, η οποία νομίζω ότι ήταν από κάποια συλλογή χριστουγεννιάτικη, συλλεκτική, κάτι τέτοιο, και η οποία είναι ένα αριστούργημα. Δεν υπάρχει τίποτα εδώ μέσα το οποίο να μην είναι απλά καταπληκτικό, οπότε θα μείνω σταθερή σε αυτή. Η δεύτερη παλέτα επίσης δεν με ενθουσίασε, παρόλα αυτά συνεχίζω να τη χρησιμοποιώ και αρχίζω να την καταλαβαίνω περισσότερο, κυρίως γιατί τα χρώματά της είναι το απόλυτο όνειρό μου. Είμαι αποφασισμένη να την κάνω να λειτουργήσει και θα σας πω πώς έχω καταφέρει σε μεγάλο μέρος να το κάνω αυτό. Αλλά θα ξεκινήσω από τις δυσκολίες, αν θέλετε, για να καταλάβετε και γιατί ακριβώς σας μιλάω. Το πρώτο πράγμα το οποίο κατάλαβα με αυτή την παλέτα είναι ότι δεν είναι πάρα πολύ φιλική απέναντι στο πινέλο. Δεν ξέρω αν βλέπετε εδώ πόσο πολύ θρηματίζεται. Το οποίο όμως, να σας πω την αλήθεια, ήταν κάτι που είχα κάθε διάθεση να παραβλέψω, γιατί ξέρω ότι αυτό έχει να κάνει με τη σύνθεση και τον τύπο της σκιάς και δεν είναι απαραίτητα καλό ή κακό. Απλώς μαθαίνεις πώς πρέπει να διαχειριστείς το κάθε χρώμα. Τώρα, από εκεί και πέρα, οι ματ αποχρώσεις σε αυτήν την παλέτα είναι ακόμη πιο βελούδινες και πολύ πιο ωραίες
από την προηγούμενη που σας έδειξα. Γράφουν τουλάχιστον σε μένα πολύ καλύτερα και σου δίνουν τη δυνατότητα να τις δουλέψεις χωρίς να αφήνουν μπαλώματα, γιατί ξέχασα να σας πω στην προηγούμενη ότι με τα σκούρα χρώματα ένα πρόβλημα που είχα, και θα σας το δείξω για να το καταλάβετε γιατί νομίζω ότι είναι σημαντικό, ήταν ότι ναι μεν ήταν καλύτερα, τα ένιωθα καλύτερα σε σχέση με τα ανοιχτά, αλλά όταν πήγαινες να τα απλώσεις βλέπεις ότι δεν γίνεται πάρα πολύ ομοιόμορφο και αφήνουν σημάδια και μπαλώματα και μουτζουρώνονται λιγάκι άκομψα, πράγμα το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί δεν είμαι ένας άνθρωπος που είμαι καταρτισμένος σε αυτό, άρα το να με δυσκολεύουν ειδικά τα πολύ σκούρα χρώματα είναι πρόβλημα. Ενώ λοιπόν οι ματ σκιές δείχνουν πραγματικά φανταστικές και όντως έχεις το χρώμα που θες να έχεις, ούτως ή άλλως τίποτα από αυτά δεν είναι φοβερά έντονο. Και αφού καταφέρεις λιγάκι να δουλέψεις το θέμα που σκονίζονται, οι λαμπερές αποχρώσεις πιο γλιστερές είναι ονειρεμένες. Είναι καταπληκτικές. Άμα τις δεις στο χέρι, πραγματικά τρελαίνεσαι, εγώ τουλάχιστον, γιατί είναι ακριβώς αυτό που στο δικό μου μυαλό είναι το τέλειο. Παρ' όλα αυτά, χρειάζεται επίσης πολύ προσεκτική διαχείριση. Είναι μια παλέτα που χρειάζεται οπωσδήποτε primer. Εγώ άμα δεν βάλω primer με τη συγκεκριμένη, πραγματικά δεν στέκεται τίποτα στο μάτι μου. Και το κακό είναι ότι ακόμα και αυτές οι φανταστικές τόσο λαμπερές αποχρώσεις δεν έχουν πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια. Ξανά σε μένα, το τονίζω γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και υπάρχουν πολύ μεγάλες διαφορές από άνθρωπο σε άνθρωπο. Θέλουν λοιπόν πάρα πολύ προσοχή στη διαχείριση. Χρησιμοποιώ τις λαμπερές αποχρώσεις με το δάχτυλο, που ούτως ή άλλως είναι κάτι που συστήνουν οι περισσότεροι, δεν είναι κάτι καινούριο ή κάτι που κάνω συγκεκριμένα μόνο με αυτή την παλέτα. Και είμαι σίγουρη ότι κάποια στιγμή στα μέσα της μέρας θα χρειαστεί να τις ξαναπεράσω. Έχω δοκιμάσει δύο διαφορετικά primer, το ένα ήταν της Essence, το άλλο ήταν της NYX. Δεν έχω καταφέρει ακόμη να καταλήξω στο ποιο μου άρεσε περισσότερο. Παρ' όλα αυτά η Catrice έχει και κάποιες πάρα πολύ ωραίες υγρές σκιές που είναι καταπληκτικές με αυτή την παλέτα, ειδικά μία που έχω εγώ που είναι ένα σκούρο μπέζ προς το καφετί. Πραγματικά αναδεικνύει πάρα πολύ ωραία αυτά τα χρώματα. Το δεύτερο πρόβλημα εντός εισαγωγικών που έχω με αυτή την παλέτα είναι ότι ενώ τα χρώματα είναι τόσο όμορφα και τόσο ονειρεμένα, έχω την εντύπωση ότι τονίζουν λιγάκι παραπάνω, ίσως λόγω της σύνθεσής τους, τις γραμμές, τις ζάρες στα μάτια, γιατί γενικά εμένα τα μάτια μου έχουν αρκετό δέρμα. Δεν μπορώ να πω ότι είναι ένα πρόβλημα που το δημιουργεί η σκιά, εννοείται, είναι όμως σίγουρα κάτι που το δείχνει λίγο παραπάνω από ό,τι έχω συνηθίσει να το δείχνουν οι σκιές. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να πω ότι είμαι έτοιμη να την αφήσω στην άκρη της συγκεκριμένα, γιατί πραγματικά μου αρέσουν πάρα πολύ τα χρώματα και όσο πιο κοντά φτάσω σε αυτό και στο μάτι, νομίζω θα είναι το κοντινότερο που υπάρχει στην ιδανική μου παλέτα, και το λέω αυτό με απόλυτη ειλικρίνεια. Έχει πολύ μεγάλη διαφορά το πώς δείχνει στο χέρι σε σχέση με το πώς δείχνει στο μάτι, αλλά θέλω να συνεχίσω να τη δουλεύω και να την αξιοποιώ όσο μπορώ για να καταλάβω λιγάκι και τα κολπάκια της. Και θα συνεχίσω με παλέτες σκιών, και αυτή τη φορά από τη Wet n Wild που σας είχα δείξει, τις τελείως απλές. Αυτές είναι νομίζω με 10 αποχρώσεις η κάθε μία, για τις οποίες θα σας πω ότι έχω ανάμεικτα συναισθήματα. Τα matte εδώ μέσα είναι καταπληκτικά, πραγματικά, και το χρώμα έχει πολύ ωραία απόδοση, αλλά και απλώνονται πολύ εύκολα, χωρίς κανένα πρόβλημα, χωρίς να σε δυσκολεύουν, χωρίς να κάνουν μπαλώματα και μουτζούρες και χωρίς γενικότερα να έχεις το παραμικρό πρόβλημα στην εφαρμογή, ακόμη και αν χρησιμοποιήσεις κατευθείαν το πινέλο. Εκεί που βλέπω μία μεγάλη διαφορά από παλέτα σε παλέτα και από απόχρωση σε απόχρωση είναι στις λαμπερές τους αποχρώσεις. Έχουμε για παράδειγμα σε αυτή, αφού σας δείχνω, αυτό το καταπληκτικό μπρονζέ, το οποίο το βάζεις και είναι το όνειρο. Τώρα έβαλα ελάχιστο, δεν το πίεσα καθόλου και βλέπετε ότι το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ομοιόμορφο, γράφει τέλεια και γυαλίζει καταπληκτικά. Έχεις όμως μετά και άλλες, όπως αυτή εδώ η πιο χρυσοκίτρινη, οι οποίες φαίνονται και δεν φαίνονται. Ή για παράδειγμα αυτή, το πιο καθαρό χρυσό, την οποία ό,τι και να κάνω, δεν ξέρω αν βλέπετε, βγαίνει στο δάχτυλό μου το απόλυτο ελάχιστο τίποτα
Και όσο και να το πατήσω, δεν μπορώ να καταφέρω κάτι πολύ μεγαλύτερο από αυτό. Ξέρω ξανά ότι σκιά με σκιά, σύνθεση με σύνθεση έχει τεράστιες διαφορές και πάντα είναι δεδομένο ότι από τις παλέτες μπορείς να περιμένεις τέτοιου είδους διαφορές. Αλλά η συγκεκριμένη δεν με άφησε καθόλου ευχαριστημένη, κυρίως γιατί νιώθω ότι θα την έχω αυτή σε μία γωνίτσα για τις ματ αποχρώσεις της που μου αρέσουν πάρα πολύ, αλλά πρακτικά θα χρειάζομαι κάτι άλλο εκτός αν χρησιμοποιήσω το μπρονζέ, ας πούμε, ή αυτό εδώ που γράφουν καλύτερα. Παρ' όλα αυτά, από την ίδια σειρά, η παλέτα που λέγεται Heart and Soul, η πρώτη ήταν η Call Me Sunshine, είναι ένα αριστούργημα. Είναι όλες οι αποχρώσεις της καταπληκτικές. Χτυπάει το κουδούρι μας, συγγνώμη. Γράφουν αμέσως χωρίς ιδιαίτερο κόπο. Τόσο οι ματ όσο και οι πιο λαμπερές, δεν ξέρω αν βλέπετε πόσο ωραία γράφει, με ελάχιστη πίεση. Και είναι και όλα τις τα λαμπερά χρώματα εξίσου καταπληκτικά. Άρα να σας πω την αλήθεια, άμα ψάχνετε μια παλέτα που θα μπορείτε να δημιουργήσετε ένα ολοκληρωμένο look και να έχετε πάρα πολλές επιλογές, μάλλον θα πήγαινα σε αυτήν, η οποία πραγματικά με έχει εντυπωσιάσει. Όπως επίσης με έχει εντυπωσιάσει και αυτή που είναι από την κλασική σειρά. Στην Αμερική πρέπει να βγαίνει αυτή 800 χρόνια. Υπερβολή, αλλά καταλάβετε τι θέλω να πω. Η οποία είναι η Rosé in the Air. Έχει πάρα πολύ ωραίες φορέσιμες αποχρώσεις. Έχει αυτά τα μπεζάκια γκρι, μπέζ, έχει καφέ. Έχει αυτό το πάρα πολύ ωραίο μοβάκι, το οποίο νομίζω ταιριάζει πάρα πολύ ωραία σε όλες τις αποχρώσεις. Έχει ματ, έχει και λαμπερές επιλογές και γενικότερα μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις και να την αξιοποιήσεις στη μέρα σου. Αυτό που δεν μου αρέσει σε αυτά και σε αυτά είναι ότι μου θυμίζει λίγο τα καλλιτικά που χρησιμοποιούσαμε στο σχολείο, που δεν έχουν κάτι που να σε εντυπωσιάζει. Δηλαδή, ανάμεσα στις δύο συσκευασίες αυτή μου τραβάει πολύ περισσότερο το μάτι και τη νιώθω πολύ πιο πολυτελή και κομψή. Παρ' όλα αυτά, άμα είναι να πάρεις κάτι και με δεδομένο ότι το κόστος τους είναι ελάχιστο, πρέπει να έχουν αυτοί 7 ευρώ, αυτοί κοντά στα 5, κάτι τέτοιο. Οκ, μπορείς να πάρεις αυτό το οποίο λειτουργεί τέλεια, δεν είναι ό,τι πιο όμορφο έχεις δει, αλλά θα κάνεις τη δουλειά σου. Βρίσκεται τη Wet n Wild, εγώ τη βρίσκω στο Hondo στην Νέα Ερυθρέα, αλλά υπάρχει και online από τον αντιπρόσωπο. Και μιας και μιλάω για τη Wet n Wild, θα σας δείξω και τη μεγαλύτερη ανακάλυψη, θα τολμήσω να πω, της σεζόν, που είναι το Photo Focus Foundation. Το συγκεκριμένο είναι στην πιο λαμπερή, φωτεινή εκδοχή του. Υπάρχει και η πιο matte, και το οποίο είναι ένα καταπληκτικό προϊόν, ανεξαρτήτως τιμής. Είναι πάρα πολύ οικονομικό, αλλά προσωπικά το συγκρίνω και με άλλα πολύ ακριβότερα. Μου θυμίζει πάρα πολύ στην αίσθησή του στο πρόσωπο, αν και είναι πολύ ελαφρύτερο, πώς λέγεται, το Studio Sculpt της MAC. Αυτό είναι πιο λεπτόρευστο και έχει πιο υγρή μορφή σε σχέση με το άλλο που θυμίζει κατά κάποιο τρόπο μους. Παρ' όλα αυτά, όταν το βάζεις, έχεις ακριβώς το ίδιο ωραίο, ζωηρό, φωτεινό, φρέσκο αποτέλεσμα. Μπορείς να το χτίσεις σιγά σιγά στα σημεία που θες παραπάνω κάλυψη και κυρίως δεν τονίζει τις γραμμές, τις οποιοσδήποτε ατέλειες. Το έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ και αν ψάχνετε κάτι τέτοιο, πραγματικά νομίζω ότι αξίζει να το δοκιμάσετε. Έχει γύρω στα 8 ευρώ, αν θυμάμαι καλά, που είναι μια τιμή απίστευτη για make-up. Το μόνο που λιγάκι χρειάστηκα να συνηθίσω, να σας πω την αλήθεια, ήταν το απλικατέρ του, το οποίο είναι έτσι αυτό το πλαστικό, το οποίο μπορείς κατευθείαν να βάλεις στο πρόσωπο για να αφήσεις την ποσότητα που θέλεις, αλλά κατά τα άλλα είναι καταπληκτικό. Και θα σας πω τα εξής. Καταπληκτικά lip gloss, τα καλύτερα που έχω δοκιμάσει ποτέ, πάλι ανεξαρτήτως κατηγορίας τιμής. Τα Extreme Shine Lip Gloss, Extreme Shine Volume Gloss, Volume Lip Gloss, το βρήκα με την 8η, της Essence, τα οποία βγαίνουν σε πάρα πολλές αποχρώσεις, έχουν κοντά στα 3 ευρώ, δεν κολλάνε, δεν σε ενοχλούν, έχουν διάρκεια, είναι λαμπερά, φωτεινά και δείχνουν. Έχουν ωραίο απλικατέρ, το οποίο θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Δεν έχουν πολύ έντονη γεύση ή
δεν σου αφήνω αυτή την αίσθηση του καψίματος πολύ. Άρα μπορείς να τα φορέσεις πολύ ευχάριστα και πραγματικά, αν ψάχνετε κάτι τέτοιο, δεν βρίσκω κανένα λόγο να πάτε σε κάτι πιο ακριβό, εκτός φυσικά αν είναι κάτι που έχετε δοκιμάσει και σας ταιριάζει πάρα πολύ. Αλλά θα σας πρότεινα να ξεκινήσετε από εδώ και μετά να δείτε τι άλλο μπορεί να θέλετε να ανακαλύψετε. Και αντίστοιχα, από την Essence έχω και τα μολύβια χιλιών. Είναι το Soft and Precise Lip Pencil, το οποίο επίσης κυκλοφορεί σε πολλές αποχρώσεις. Το συγκεκριμένο δεν το έχω ανοίξει, αλλά έχω ένα ροζ που χρησιμοποιώ. Είναι φανταστικό, είναι τόσο σκληρό όσο θες να είναι για να μην σπάει όταν πας να το βάλεις και να μην λιώνει, αλλά ταυτόχρονα τόσο μαλακό όσο θες για να είναι ευχάριστο στη χρήση και να νιώθεις ότι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις με ευκολία. Επίσης πάρα πολύ οικονομικό. Και για να κλείσω με την Essence, μάλλον όχι, δεν θα κλείσω γιατί έχω κάτι άλλο να σας δείξω. Θα σας δείξω επίσης αυτό εδώ το bronzer, το οποίο είναι από τη σειρά Hello Good Stuff, 99% συστατικά φυσικά, το οποίο είναι το Matte and Glow Bronzer με κακάο και το οποίο είναι ίσως ένα από τα δύο bronzers που έχω λατρέψει όσο κανένα άλλο. Το άλλο είναι της Wet n Wild. Το συγκεκριμένο έχει όμως το φανταστικό χαρακτηριστικό ότι είναι κάπως βουτυρένιο. Νομίζω ότι πρέπει να είναι πάρα πολύ κοντά σε ένα πολύ διάσημο bronzer, το Butter Bronzer της Physicians Formula, που έχω πολύ καιρό να το χρησιμοποιήσω και να το δω. Αλλά μου θυμίζει πραγματικά αυτό, ο χαρακτήρας αυτού του προϊόντος. Είναι πάρα πολύ ωραίο, απλώνεται εύκολα, έχει ωραίο πλούσιο χρώμα, δεν χρειάζεται πάρα πολύ, γράφει αμέσως. Το μόνο αρνητικό του για μένα είναι το άρωμά του, το οποίο είναι για τα δικά μου γούστα λιγάκι έντονο. Παρ' όλα αυτά, το αισθάνεσαι και το μυρίζεις μόνο την ώρα που θα το βάλεις. Δεν είναι κάτι που μένει στο πρόσωπό σου και το νιώθεις να μυρίζει. Άρα όλα καλά, κάνεις λίγο υπομονή και πραγματικά το αποτέλεσμα είναι τέλειο. Μετά έχω δύο σταθερά κραγιόν, τα οποία ήταν και τα δύο εξαιρετικές εκπλήξεις και ξέρετε πόσο αυστηρή είμαι με τα σταθερά υγρά κραγιόν. Τα δοκιμάζω πάρα πολύ, τα φοράω πολύ, έχω νομίζω πολύ καλή αίσθηση του τι είναι καλό και τι όχι, γιατί τα χρησιμοποιώ και έχω δοκιμάσει πάρα πολλά. Και θα σας πω ότι και τα δύο που κρατάω είναι πάρα πολύ ωραία. Το ένα είναι από την Essence, είναι από τη σειρά Stay Matte. Εγώ πήρα αυτό το καφετί, γιατί έψαχνα κάτι ίσως πιο φυσικό για να μπορώ να το συνδυάζω και με πιο χρωματιστά μάτια. Μου αρέσει πάρα πολύ, η φόρμουλά του είναι vegan, λέει ότι είναι mask proof, μπορείς να το φορέσεις δηλαδή κάτω από τη μάσκα. Και θα σας πω τι μου αρέσει και τι μου αρέσει. Μου αρέσει πάρα πολύ το που το βάζεις στα χείλη σου, το ξεχνάς. Δεν είναι κάτι το οποίο θα ξεραθεί και θα σε βαραίνει, πραγματικά είναι πολύ υγρό, πολύ ωραίο. Δεν ξεφεύγει, το εφαρμόζεις με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία, χωρίς να τρέχει και να νιώσεις ότι πρέπει αμέσως να διορθώνεις. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι δεν είναι το σταθερό κραγιόν το οποίο θα το βάλεις το πρωί και θα το βγάλεις το βράδυ. Ενδέχεται να χρειαστεί να εφαρμόσεις ξανά, ειδικά τώρα που φοράμε πολλές ώρες τις μάσκες, αν φας και όλα τα σχετικά. Παρ' όλα αυτά δεν θεωρώ ότι αυτό είναι κακό, ακριβώς γιατί δεν ξεραίνει τα χείλη και δεν τα δυσκολεύει, άρα σου δίνει αυτή την αίσθηση της φροντίδας παράλληλα. Ταυτόχρονα δεν πρόκειται να κάτσει μέσα στις γραμμές των χιλιών, δεν πρόκειται να δεις ξαφνικά κομματάκια. Άρα για μένα ο συνδυασμός είναι πάρα πολύ καλός και ότι πρέπει, και εννοείται έχει αρκετά καλή διάρκεια. Απλά δεν είναι κάτι που θα το βάλεις και το βράδυ θα πεις είναι σαν να το έχω βάλει πριν από 5 λεπτά. Αντίστοιχα, πολύ ευχαριστημένη είμαι και με αυτό εδώ, το οποίο λέγεται French Rose Matte Lip Cream και είναι από το H&M. Είχε νομίζω γύρω στα 4 ευρώ. Ήταν μια φοβερά ευχάριστη έκπληξη και για να είμαι ειλικρινής ξεκίνησα να ρίχνω μια ματιά πιο σοβαρή στο μακιγιάζ του H&M μετά από τη συνάντηση που είχαμε την Anneli, τη make-up artist, και σας είχαμε κάνει το καλοκαιρινό μακιγιάζ. Εξεπλάγει με το προϊόν αυτό, γιατί πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι όπως και αυτό της Essence πάρα πολύ ελαφρύ. Το ξεχνάς, δεν σε δυσκολεύει, δεν σε βαραίνει, δείχνει καταπληκτικό. Έχει πραγματική απόδοση χρώματος που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αντίστοιχα θα χρειαστεί να το ανανεώσεις κάποια στιγμή μέσα στη μέρα. Όμως νομίζω ότι είναι κάτι που αξίζει πραγματικά να δοκιμάσετε, γιατί θα φτάσει το βράδυ και πραγματικά δεν θα νιώθετε ότι έχετε ταλαιπωρήσει τα χείλη σας. Σας είχα δείξει επίσης στο haul πριν τις διακοπές και αυτή την κρέμα ματιών της CeraVe, η οποία δυστυχώς δεν με άφησε καθόλου ικανοποιημένη, και αυτό όχι γιατί με δυσκόλεψε ή με
ή μου δημιούργησε μια δυσάρεστη αίσθηση ή έκανε το πρόβλημα χειρότερο, γιατί υπάρχουν και προϊόντα που το κάνουν αυτό, αλλά γιατί δεν έκανε τίποτα πέρα από το να νιώθω λίγο πιο ανακουφισμένη την περιοχή κάτω από τα μάτια. Ανακουφισμένη εννοώντας ενυδατωμένη. Υπόσχεται πως βοηθά στους μαύρους κύκλους, εγώ δεν είδα καμία τέτοια διαφορά, καμία αλλαγή και θεωρώ ότι σε αυτή την τιμή, ίσως και οικονομικότερη, μπορείτε να βρείτε την ασπρόμαυρη που σας έχω πει από τα Sephora, τη Sinky List, η οποία είναι με καφεΐνη, αν βρω link θα σας το έχω από κάτω, και η οποία για μένα είναι το ένα προϊόν για το οποίο μπορώ να πω ότι έχει κάνει θαύματα και δεν θα το άλλαζα με τίποτα. Θα πω παρόλα αυτά ότι αν θέλετε να δοκιμάσετε κάτι από τη CeraVe, θα πρότεινα με κλειστά μάτια το συγκεκριμένο προϊόν, που είναι το προϊόν καθαρισμού για το πρόσωπο, η συγκεκριμένη συσκευασία που βλέπετε πρέπει να είναι η δεύτερη ή η τρίτη που παίρνω. Το λατρεύω, είναι φοβερά απαλό με το δέρμα, αλλά ταυτόχρονα καθαρίζει και αφαιρεί το μακιγιάζ, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ γιατί συνήθως το χρησιμοποιώ στο μπάνιο αφού έχω ξεβαφτεί και νιώθω ότι παίρνει και τα τελευταία υπολείμματα, αν θέλετε, που μπορεί να έχουν μείνει. Και το συγκεκριμένο, το πράσινο που έχω εδώ, είναι για κανονικό προς ξηρό δέρμα. Πραγματικά αξίζει, δεν είναι ένα προϊόν οικονομικό, δεν θυμάμαι τώρα πόσο ακριβώς, 13 και κάτι το βλέπω εδώ. Μπορεί να το βρείτε κάποιες φορές στο Hondo σε έκπτωση. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι είναι ένα προϊόν το οποίο πραγματικά αξίζει και διαρκεί αρκετά. Εντάξει, καταλαβαίνετε ότι τώρα για το πρόσωπο δεν χρησιμοποιεί κανείς πάρα πολύ. Άρα αυτή η συσκευασία των 236 ml είναι υπεραρκετή, δεν είναι κάτι που θα σας τελειώσει σε 1 ή 2 εβδομάδες. Και θα κλείσω με ένα προϊόν που έχω αγαπήσει πάρα πολύ και χρησιμοποιώ πιο ευχάριστα και από πολύ ακριβότερα, και είναι της Catrice από τη σειρά Clean ID. Είναι το Glow Prime and Fix Spray με ροδόνερο. Μου αρέσει πάρα πολύ, θεωρώ ότι έχει από τα καλύτερα ψεκαστήρια, ακόμη και από πολύ πιο ακριβά setting sprays. Πραγματικά δεν ξέρω αν φαίνεται καθόλου τώρα στην κάμερα, αλλά δεν νιώθεις ότι σε φτύνει, νιώθεις ότι ψεκάζει τόσο ωραία και ομοιόμορφα και κάνει πραγματική διαφορά στο μακιγιάζ. Εγώ το χρησιμοποιώ πολλές φορές μέσα στη μέρα και νομίζω ότι θα το συνεχίσω να το χρησιμοποιώ και ενδεχομένως θα το ξαναπάρω πολύ ευχάριστα όταν θα τελειώσει αυτό. Και αυτά ήταν αυτά που είχα να μοιραστώ μαζί σας για τα καλλυντικά. Νομίζω ότι ήμουν πάρα πολύ αυστηρή με κάποια, αλλά ταυτόχρονα ξέρω ότι ξέρετε πως είναι εταιρείες που τις αγαπώ πάρα πολύ. Οπότε εννοείται πως κάποια πράγματα δεν ταιριάζουν σε όλους. Θέλω παρόλα αυτά, νομίζω σας το ξανάπα, αν κάποιο από εσάς έχει θετική εμπειρία με κάποιο από τα προϊόντα τα οποία εμένα δεν με ευχαρίστησαν τόσο, να το γράψει από κάτω, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε έτσι μια σφαιρική άποψη για τα πράγματα. Και θα προχωρήσω τώρα σε κάτι το οποίο νομίζω θα σας φανεί πάρα πολύ ενδιαφέρον, που είναι ένα πακέτο που ήρθε από τη Foreo και το οποίο αγνοείται για κάποιο λόγο. Θα το βρω όμως. Πρόκειται λοιπόν για κάτι φοβερά ενδιαφέρον που δεν είναι άλλο από την οδοντόβουρτσα ίσα 3 της Foreo. Σας έχω μιλήσει πολλές φορές για τη Foreo. Κάθε λίγα βίντεο σας λέω για το Luna, το οποίο στην κυριολεξία έχει μεταμορφώσει το πρόσωπό μου. Και μάλιστα σκεφτόμουν στις διακοπές ότι επειδή δεν το είχα πάρει μαζί και εγώ τώρα για οικονομία χώρου πιο πολύ, έλειπα φοβερή διαφορά στο πώς ήταν το δέρμα μου, άρα είναι κάτι για το οποίο έχω μόνο καλά να πω. Υπάρχει σε αυτό το μέγεθος και υπάρχει ένα πιο μικρό που είναι οικονομικότερο, αλλά εξίσου εύκολο στη χρήση, θα βρίσκεται στα Sephora. Οπότε είμαι μάλλον θετικά προδιατεθειμένη και για την οδοντόβουρτσα αυτή. Ένα πράγμα το οποίο με ρωτάτε πολλές φορές όταν αναφέρω το Luna είναι κατά πόσο έχω θέμα με το γεγονός ότι είναι προϊόντα τα οποία χρειάζονται φόρτιση. Καταρχήν είναι εντελώς αδιάβροχα. Εγώ συγκεκριμένα το Luna το έχω μέσα στο μπάνιο και το χρησιμοποιώ πάντα εκεί. Αντίστοιχα και η οδοντόβουρτσα είναι αδιάβροχη. Αλλά ταυτόχρονα δεν είναι προϊόντα που χρειάζονται φόρτιση όπως το κινητό ή όπως οι οδοντόβουρτσες οι ηλεκτρικές που έχουμε στο μπάνιο πολλές φορές. Το Luna το έχω 2 χρόνια νομίζω και πρέπει να το έχω φορτίσει 1 φορά και το χρησιμοποιώ συνεχώς. Αντί να το έχω φορτίσει 2 φορές, αλλά παραπάνω δεν το έχω φορτίσει. Και εδώ η οδοντόβουρτσα βλέπω ότι λέει πως μπορείτε να τη χρησιμοποιείτε για 365 μέρες χωρίς φόρτιση. Τώρα θα μου πείτε ποια είναι η πρωτοπορία και η καινοτομία. Γιατί τα προϊόντα της Foreo είναι αυτό, πρωτοπορία και καινοτομία. Νιώθω ότι θέλω
Να σας διαβάσω κάποια χαρακτηριστικά ακόμη, γιατί πάτησα το κινητό μου και είδα όλα τα mail. Γιατί νιώθω ότι είναι πράγματα τα οποία δεν μπορώ εγώ να σας τα περιγράψω ακριβώς. Έχει να κάνει με το υλικό που είναι αντιβακτηριδιακό, με τους παλμούς Sonic. Περιμένετε λίγο να σας το βρω, να σας το διαβάσω ακριβώς. Η νούμερο 1 στον κόσμο οδοντόβουρτσα από σιλικόνη με τεχνολογία Sonic τα τελευταία 70 χρόνια. Η υβριδική κεφαλή της συνδυάζει βουρτσάκια από σιλικόνη, σχεδιασμένη και μελετημένη από ιατρική ομάδα, που δεν συγκρατεί βακτήρια και είναι απαλή με τα ούλα μας, με ειδικά σχεδιασμένα για να εξαφανίζουν την πλάκα, τριχίδια από πολυεστέρα. Την ίδια στιγμή διαθέτει ειδική επιφάνεια καθαρισμού για τη γλώσσα και τα μάγουλά μας, δηλαδή δεν αφήνει ούτε ένα σημείο στο στόμα μας που να μην καθαρίζει. Με 16 συχνότητες παλμών, η νέα ίσα 3 περιλαμβάνει επίσης 2 φορές πιο ανθεκτικά τριχίδια σιλικόνης, καθώς και ένδειξη χαμηλής μπαταρίας, την οποία σπάνια θα δείτε, αφού μία φόρτιση είναι αρκετή για 665 χρήσεις. Έχει εδώ, δεν ξέρω τώρα κατά πόσο μπορεί να φανεί καλά στην κάμερα, αλλά βλέπετε τα τριχίδια από τη σιλικόνη που μπορείτε να τα δείτε εδώ και στο μεγενθητικό φακό και τα πολυεστερικά στη μέση. Και για μένα το σημαντικότερο στο συγκεκριμένο προϊόν είναι αφενός ότι είναι κάτι το οποίο δεν αντικαθιστάς κάθε ένα μήνα, μπορείς να το χρησιμοποιείς και να συνεχίσεις να το χρησιμοποιείς χωρίς να φοβάσαι για τα βακτήρια. Είναι μαλακή με τα ούλα που είναι πρόβλημα για πάρα πολλούς ανθρώπους και να σας πω την αλήθεια, είναι και κάτι που το αντιμετωπίζω και εγώ πολλά χρόνια τώρα με εξάρσεις και λιγότερο έτσι έντονες περιόδους, αλλά προσωπικά αυτό μου δίνει μια αισιοδοξία ότι δεν θα ταλαιπωρούμε. Μειώνει, λέει, την πλάκα κατά 30%, που δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητο ποσοστό, εννοείται. Αλλά ταυτόχρονα 100% των χρηστών που δοκίμασαν την ίσα 3 δήλωσαν ότι τα δόντια τους ήταν λευκότερα και η φρεσκάδα στο στόμα τους πολύ αισθητή. Είμαι πάρα πολύ περίεργη να το δω αυτό και στην πράξη, γιατί τα προϊόντα της Φόρεο πραγματικά χαίρομαι πάντα να τα χρησιμοποιώ. Πόσο μάλλον πια που έχω πάρα πολύ καλή εμπειρία και με τα υπόλοιπα που έχω δοκιμάσει. Άρα έχουμε εδώ την οδοντόβουρτσα των ενηλίκων, αλλά έχω στο κουτί και 2 αντίστοιχες παιδικές. Είναι οι ίσα Kids, οι οποίες έχουν και 2 χαριτωμένους εδώ ήρωες. Ο ένας είναι ο Mellow Yellow Gator, που είναι ένας κίτρινος, πώς λέγεται, κροκόδιλος, και ο άλλος είναι ο Mary Berry Shark, που είναι αυτός ο καρχαρίας με τα κάτασπρα, εννοείται, δόντια του, και απευθύνονται σε παιδάκια ηλικίας 5 έως 12 χρονών. Διάβασα δε κάπου ή κάποιος μου το είπε ότι υπάρχει ειδική ένδειξη στην οδοντόβουρτσα που μπορείς να καταλάβεις αν τα παιδιά όντως έχουν πλύνει τα δόντια τους και δεν σου λένε αρλούμπες. Εμένα τα παιδιά μου το κάνουν καμιά φορά αυτό. Και περιμένω πώς και πώς να τους τις δείξω, να τις χρησιμοποιήσω, να τις δούμε στην πράξη, γιατί νομίζω ότι η στοματική υγιεινή, το έχουμε πάρα πολλές φορές αυτό εδώ στο κανάλι, είναι πάρα πολύ σημαντική και συνδέεται συνολικά με την υγεία μας, άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό και τα παιδιά να θέτουν σωστές βάσεις. Θα επανέλθω με νεότερα. Ξέρω ότι είσαστε 2-3 στην παρέα που είσαστε φανατικές φαν της Φόρεο, οπότε θα ήθελα να μου πείτε αν το έχετε δοκιμάσει, ποια είναι η εικόνα σας και πώς έχετε ζήσει την πρώτη εμπειρία, και εννοείται και εγώ θα τις ανοίξω άμεσα και θα τις χρησιμοποιήσουμε. Και θα δω αν έχω ξεχάσει κάτι σημαντικό να σας πω, γιατί ξέρω ότι σας ενδιαφέρουν αυτά. Κλινικά αποδεδειγμένο ότι βελτιώνει τη στοματική μας υγιεινή κατά 140%. Ιδανική για ευαίσθητα ούλα, κλινικά αποδεδειγμένο ότι μειώνει τα συμπτώματα της ουλίτιδας. Σπουδαία νέα, αν θέλετε τη γνώμη μου, και ελπίζω να είμαι εξίσου ενθουσιασμένη και αφού ξεκινήσουμε να τα χρησιμοποιούμε. Άρα αυτά τα νέα προς το παρόν. Πρέπει να ξανά κάτσω στον υπολογιστή, γιατί είμαστε λίγο πριν το λανσάρισμα της καινούριας φθινοπορεινής συλλογής στο Mommy Style και τρέχω ταυτόχρονα διάφορα άλλα που είναι αυτά που δεν μπορώ να σας πω. Άρα θα τα ξαναπούμε σε λίγο, θα δω πώς θα πάει η μέρα, σε λίγο θα πάρω τη Μαρίζα από το σχολείο και θα δούμε τι θα κάνουμε το απόγευμα και αν θα κάνουμε κάτι. Αλλά προς το παρόν σας αφήνω. Επανέρχομαι μία μέρα μετά και αφού έχουμε πάει και έχουμε κάνει το back to school shopping, το οποίο, να σας πω την αλήθεια, σκέφτηκα ότι δεν είχε νόημα να μοιραστώ μαζί σας φέτος, και γιατί δεν πήραμε κάτι φοβερά ενδιαφέρον, ούτε τσάντα καινούργια πήρε ο Γιώργος και την περσινή κασετίνες κτλ.
είχε από πέρσι και δεν χρειάστηκε να πάρουμε, οπότε έχουμε πάρει μόνο τη λίστα που μας είχε δώσει το σχολείο, η οποία σας έχω ξαναπεί δεν έχει κάτι το φοβερά ενδιαφέρον, διότι τηρούν πάρα πολύ αυστηρούς κανόνες στο τι έχουν τα παιδιά στο σχολείο. Είναι συγκεκριμένα μολύβια. Στα τετράδια είναι ούτως ή άλλως στο σχολείο, δεν πρέπει τίποτα να έχει ροές, σχεδιάκια κτλ. Το οποίο σας κάνει πάρα πολλές φορές εντύπωση που σας το λέω. Παρ' όλα αυτά, εγώ θεωρώ ότι είναι κάτι φοβερά θετικό και δεν θα το άλλαζα με τίποτα. Και αυτό γιατί δεν βάζει τα παιδιά στη διαδικασία του, αν θέλετε, ανταγωνισμού, του να ασχολούνται με πράγματα τα οποία δεν έχουν μεγάλη αξία, του να αρχίζουν συζητήσεις του τύπου κοίτα τι έχω εγώ και τι δεν έχεις εσύ και όλα αυτά. Για να σας πω την αλήθεια, μας έχει ταιριάξει πάρα πολύ, μας έχει αρέσει. Βλέπω ότι στην πράξη στο μυαλό του παιδιού δεν κάνει κάποια διαφορά αυτό, δεν νιώθει περιορισμένος ή δεν νιώθει ότι κάτι του λείπει. Αντίθετα, δεν δίνει τόση σημασία στο να έχει κάτι για να το έχει, να έχει κάτι επειδή το έχουν οι φίλοι του και πραγματικά το χαίρομαι αυτό. Τέλος πάντων, γιατί σας έκανα όλη αυτή τη εισαγωγή δεν ξέρω. Σας έλεγα ότι πήγα να πάρω το του σχολείου, το οποίο δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Παρ' όλα αυτά θα σας δείξω τα βιβλία που μας πρότειναν τα παιδιά να διαβάσουν στις διακοπές του καλοκαιριού και θα τα μελετήσουν στην τάξη κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Έχω 2 από τα 3 που ήταν, αλλά σας αρέσουν πάρα πολύ οι προτάσεις και είναι όντως καταπληκτικές οι προτάσεις του τμήματος φιλανογνωσίας του σχολείου. Για την τρίτη δημοτικού λοιπόν προτείνανε το βιβλίο «Δάσκαλος σε 2 ρόδες» της Μαρίας Ανδρικοπούλου σε εικονογράφηση της Ελίζας Βαβούρη. Είναι φοβερά χαριτωμένη η εικόνα και να σας πω την αλήθεια ανυπομονώ να το διαβάσουμε. Θα το διαβάσουμε και με τη Μαρίζα μαζί. Είναι από τις εκδόσεις Καλέντι και έχει εδώ μια αφιέρωση σε αυτούς που αγαπούν τα βιβλία. Με το κατακίτρινο ποδήλατό του, ο δάσκαλος Μπεσάρ κουβαλούσε σε τόπους μακρινούς μια αγκαλιά βιβλία. Και ενώ δίπλα του χόρευαν οι βόμβες, κάθε φορά που ένα βιβλίο έφτανε στα χέρια των παιδιών, μια μικρή αχτίδα χαμογελούσε στον ουρανό. Μια αφήγηση βασισμένη στην αληθινή ιστορία του δασκάλου που μετέτρεψε το ποδήλατό του σε βιβλιοθήκη και αναζητούσε το δίκαιο μέσα από την παιδεία. Επίκαιρο με όλα αυτά που γίνονται μακριά μας, αλλά αφορούν όλους μας. Και το δεύτερο αφηγείται τη ζωή της σπουδαίας Γιαγιόη Κουσάμα, για όσες δεν την έχετε ακούσει. Είναι μία Ιάπωνας καλλιτέχνης φοβερά γνωστή και πετυχημένη, αν θέλετε, με μια καταπληκτική ματιά γύρω από τα πράγματα. Είναι χαρακτηριστικό της οι πολλές βούλες. Και το βιβλίο αυτό της Σάρα Σουζούκη σε εικονογράφηση της Έλεν Βάινστάιν, από τις εκδόσεις Μέλισσα, μας ταξιδεύει στην Ιαπωνία. Δείτε εδώ καταπληκτικές εικόνες. Και μας περιγράφει έτσι τα πρώτα βήματα και την πορεία της καλλιτέχνηδας. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτού του είδους τα βιβλία, τα οποία παρουσιάζουν πρότυπα που δεν είναι πάντα στο οπτικό πεδίο, αν θέλετε, των παιδιών μας. Λέει λοιπόν, η Γιαγιόη Κουσάμα ήθελε πάντοτε να γίνει καλλιτέχνης. Καθώς μεγάλωνε στην Ιαπωνία, φανταζόταν τον κόσμο γύρω της σαν ατελείωτες σειρές από βούλες, τις οποίες αποτύπωνε σε σχέδια και ζωγραφιές. Σε ηλικία 28 ετών πήγε στη Νέα Υόρκη και είναι ευρέως γνωστή για τους πίνακες, τα γλυπτά και τις performance της. Ακόμη και σήμερα, παρά το ότι είναι 89 χρονών και παραμένει μία από τους δημοφιλέστερες εικαστικούς στον κόσμο, δεν έχει σταματήσει ούτε μία μέρα να καταπιάνεται με την τέχνη. Το πολύχρωμο αυτό βιβλίο αφηγείται την ιστορία μιας εικαστικού που καλύπτει τον κόσμο με βούλες από εδώ και μέχρι το άπειρο. Περιμένω άλλο ένα που έχω παραγγείλει γιατί δεν το είχαν. Και μετά από αυτά θα σας δείξω και τα βιβλία που έχει πάρει ο Γιώργος τις τελευταίες μέρες. Σήμερα πήρε και άλλα. Που στην κυριολεξία πότε ήμασταν εκεί? Προχθές. Τέλος πάντων, καταπίνει αυτό το παιδί τα βιβλία, δεν ξέρω τι κάνει. Και θα σας δείξω τα εξής. Μία από τις πολύ αγαπημένες σειρές του Γιώργου, σας το έχω πει, είναι ο Detective Clues και αυτά είναι τα τελευταία 2 βιβλία που δεν έχει διαβάσει από την σειρά. Η υπόθεση του κόκκινου σκύλου και ο κλους στο διαδίκτυο. Διαβάζει νομίζω 3 κάθε βράδυ όταν τα έχει μαζεμένα. Είναι από τις εκδόσεις Μετέχμιο. Και το φοβερό σήμερα ήταν ότι, νομίζω σας το έλεγα στην αρχή του vlog, του είχαν δώσει στο βιβλιοπωλείο ένα καπέλο, το καπελάκι αυτό που φοράει και ο Κλους. Και τώρα που ψωνίζαμε τα σχολικά, έρχεται ένα παιδάκι και του λέει: διαβάζεις και εσύ Κλους?
Και λέει ο Γιώργος, ναι. Λέει και εσύ, ναι, πώς το κατάλαβες? Λέει, φοράς το καπέλο. Και αρχίσαν να κάνουν μια συζήτηση. Που πραγματικά δεν μπορώ να σας περιγράψω πώς ένιωσα εκείνη τη στιγμή. Συζητούσαν για τα βιβλία, ποια είναι τα αγαπημένα του. Του έλεγε το άλλο παιδάκι, νομίζω το λέγανε Αλέξανδρο. Του έλεγε ότι είχε πάει στον Ευρυπίδη όταν γινόταν η παρουσίαση και είχε έρθει ο συγγραφέας. Τρελάθηκε ο Γιώργος, ζήλεψε που το είχε χάσει, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Και μετά συζητούσαν και λέγανε για τα καπέλα. Έλεγε ο άλλος, έχω και την μπλούζα του Κλουζ. Έλεγε και ο Γιώργος, και εγώ έχω την μπλούζα του Κλουζ. Τέλος πάντων, χαμός. Αλλά ήταν φοβερό το ότι έκαναν τη σύνδεση πάνω στο βιβλίο τους και είχαν πιάσει την κουβέντα στην κυριολεξία. Τέλος πάντων, έχει λοιπόν αυτά τα δύο. Και άλλη μια σειρά που αρέσει πάρα πολύ στο Γιώργο είναι ο Τζερόνιμος Στίλτον. Την ανακάλυψε επειδή τη διαβάζανε πολλά παιδιά στο σχολείο την ώρα που είχαν κάποια ελεύθερη ώρα για να διαβάσουν. Και μια μέρα που ήμασταν εκεί μου λέει, δοκιμάσω και αυτό τον Στίλτον. Τελικά του αρέσει πάρα πολύ. Είναι εύκολα βιβλιαράκια. Του αρέσει πάρα πολύ, εντάξει, όταν είναι το σχολείο ανοιχτό, να τα διαβάζει και στο σχολικό. Έχουν εικόνες και είναι από τις πιο πλούσιες, αν θέλετε, σειρές. Δηλαδή, πραγματικά υπάρχουν αμέτρητα βιβλία, δεκάδες τίτλοι στην κίτρινη σειρά, νομίζω ότι τη λένε. Υπάρχει και μια πιο χοντρή που είναι ο Στίλτον στη χώρα της φαντασίας, έχει διαβάσει και από αυτά πολλά και γενικότερα τα παίρνει πάντα με μεγάλη χαρά και τα διαβάζει. Έχει εδώ τώρα διάφορα. Η κοιλάδα των γιγάντιων σκελετών, ο μυστηριώδης κλέφτης του τυριού, 4 ποντικοί στην Άγρια Δύση, τι ήθελε στις διακοπές Στίλτον, το μυστικό των 3 σαμουράι. Τέλος πάντων, είναι άπειροι τίτλοι. Αν στα παιδιά σας αρέσουν οι σειρές, πραγματικά το Στίλτον θα τον χορτάσουν και με το παραπάνω. Και μετά έχει και αυτό το οποίο μάλλον θα ξεκινήσει σήμερα, που είναι το μαγικό αρωματοπωλείο του. Το είχε πάρει η θεία του, δεν το πήραμε σήμερα. Νομίζω δεν το έχει διαβάσει ακόμα. Παρ' όλα αυτά το βλέπω πάντα στις πολύ μπροστινές θέσεις στα βιβλιοπωλεία. Και νομίζω ότι είναι από τα πολυδιαβασμένα, από 9 ετών, εκδόσεις με τέχνιο. Ο Στίλτον είναι κέντρος. Νομίζω ξέχασα να σας το πω. Και το τελευταίο βιβλίο που θα σας δείξω σήμερα είναι μια παραλλαγή για παιδιά ενός από τα πλέον αγαπημένα βιβλία μου. Λέγεται Αστροφυσική για βιαστικούς νέους και είναι ουσιαστικά η παιδική εκδοχή του Astrophysics for People in a Hurry του Neil deGrasse Tyson, το οποίο είναι ένα βιβλίο που δεν είναι εύκολο να το διαβάσεις. Θέλω να πω, δεν είναι εύκολο. Δεν θα καταλάβεις τα πάντα κάθε γραμμή που διαβάζεις. Εγώ τουλάχιστον το έχω διαβάσει 3 φορές και πραγματικά κάθε φορά νιώθω ότι χρειάζομαι κι άλλο για να καταλάβω και χρειάζομαι να ψάξω. Παρ' όλα αυτά, αυτά που θα καταλάβεις σου αλλάζουν τη ζωή, σου δίνουν μια εικόνα για το σύμπαν, την οποία όσο και νομίζουμε ότι ξέρουμε πράγματα, δεν τα ξέρουμε. Κάθε 3 γραμμές έχεις μια στιγμή που λες δεν το φανταζόμουν ποτέ αυτό. Δεν υπάρχει δευτερόλεπτο που το βαριέσαι. Και όταν είδα ότι βγήκε το βιβλίο αυτό για τα παιδιά, το πήραμε χωρίς δεύτερη σκέψη. Και θα σας διαβάσω λίγο από την αρχή για να καταλάβετε τι σας λέω, ότι πραγματικά δεν σας αφήνει ούτε δευτερόλεπτο. Λέει λοιπόν, στο κεφάλαιο 1, και έτσι ξεκινάει και το original βιβλίο, η πιο εκπληκτική ιστορία που γράφτηκε ποτέ. Στην αρχή, κάπου 14 δισεκατομμύρια χρόνια πριν, ολόκληρο το σύμπαν ήταν μικρότερο και από την τελεία με την οποία κλείνει αυτή εδώ η πρόταση. Πόσο μικρότερο? Φανταστείτε πως η τελεία είναι μία πίτσα και τώρα κόψτε την πίτσα σε 1 τρισεκατομμύριο κομμάτια. Τα πάντα, ακόμα και τα σωματίδια από τα οποία είμαστε φτιαγμένοι εμείς, τα δέντρα και τα κτίρια έξω από το παράθυρό σας, οι κάλτσες των φίλων σας, τα τυραντάφυλλα, το σχολείο, τα πελώρια βουνά και οι βαθιοί ωκεανοί του πλανήτη μας, το ηλιακό μας σύστημα και οι μακρινοί γαλαξίες, όλος ο χώρος και η ενέργεια και η ύλη του σύμπαντος ήταν μαζεμένοι σε αυτό το ένα και μοναδικό σημείο. Αυτό είναι που σας λέω. Πραγματικά είναι ένα βιβλίο το οποίο θεωρώ ότι αξίζει ο καθένας και η καθεμία από εμάς να διαβάσει. Είναι ακόμα και αυτή η πιο απλοποιημένη, αν θέλετε, εκδοχή. Θα σας δώσει μια άλλη εικόνα για τον κόσμο. Εμένα τουλάχιστον όταν το διάβασα, όσες φορές το έχω διαβάσει και όσες φορές το σκέφτομαι, με κάνει να νιώθω πάρα πολύ μικρή σε αυτό το σύμπαν και ταυτόχρονα με κάνει να νιώθω ότι υπάρχουν γύρω μας μαγικά πράγματα, τα οποία όμως είναι αληθινά και υπάρχουν. Τέλος πάντων,
θεωρώ ότι είναι από τις καλύτερες εκδόσεις που έχω δει τα τελευταία χρόνια. Είναι από τις εκδόσεις Παπαδόπουλος και με αυτό θα σας αφήσω γιατί έχει κρατήσει πάρα πολύ αυτό το vlog. Παρ' όλα αυτά θα σας πω το εξής. Θα κάνουμε ένα γρήγορο giveaway εδώ στο κανάλι, μιας και έρχονται και τα φθινοπορεινά πάρα πολύ σύντομα. Το φθινοπορεινό λανσάρισμα στο κανάλι και θα σας δώσω έτσι για να βάλετε μια ωραία πινελιά στο χώρο σας. Δύο από τις αγαπημένες μου μαξιλαροθήκες που είχαν έρθει στο πρώτο λανσάρισμα και σας άρεσαν πάρα πολύ, έχουν μείνει ελάχιστα κομμάτια. Έχω κρατήσει όμως δύο για να σας τις δώσω. Σας έχω βάλει εδώ φωτογραφία γιατί τώρα είναι τα μαξιλάρια κάτω και ο Παναγιώτης έχει κολ ακριβώς στον καναπέ στο σημείο που είναι τα μαξιλάρια και θέλω τώρα να πάω να τραβάω τα μαξιλάρια και να τα πάρω. Γράψτε μου στα σχόλια ότι θέλετε να συμμετέχετε στο διαγωνισμό. Φροντίστε να έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι για να λάβετε μέρος. Θα σας τα έχω αναλυτικά και από κάτω. Και πάω να μαζέψω τα παιδιά μου να κοιμηθούν γιατί έχει περάσει η ώρα και δεν μας βλέπω να ξυπνάμε αύριο με κέφια, οπότε αυτά σας αφήνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν για μια ακόμη φορά μαζί μου. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην διστάσετε να κάνετε like και subscribe, εγγραφή στο κανάλι για να τα λέμε πιο συχνά. Comments από κάτω, subscribe και like για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό και εμείς θα τα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα.